Δεν μπορεί να λες ότι δεν μεγαλώνει στο όριο ηλικία σήμερα. Καλά, μην κοιτάτε εμένα που είμαι 95 χρονών και ξεκολουθώ να δουλεύω. Αλλά γιατί θα φύγει ο άνθρωπος στα 50 ή στα 55 ή στα 60, όταν το προσδόκιμο της ηλικίας ανεβαίνει δραματικά, θα ανεβεί και η εργασία. Σήμερα το μεγάλο πρόβλημα της ανθρωπότητας είναι η τρίτη ηλικία. Οι άνθρωποι που δεν πεθαίνουν δυστυχώς νωρίς. Πέρναγε κάποια ηλικία, έπρεπε να του δίνουν δηλητήριο για να πεθαίνει και να μην επιβαρύνει την κοινωνία. Ο γεροντόβραχος ήταν ο βράχος που ανέβαιναν μόνοι τους οι ηλικιωμένοι όταν ένιωθαν ότι δεν μπορούν να προσφέρουν στην κοινωνία και ότι την επιβαρύνουν, και αυτοκτονούσαν. Έλληνες πέθαιναν στα 50, στα 60, με το ζόρι έφταναν τα 65 χρόνια και πολλοί από αυτούς δεν έπαιρναν καν σύνταξη. Όμως η ανθρωπότητα εξελίσσεται. Η άνετη ζωή, η καλοπέραση και η πρόοδος της ιατρικής επιστήμης ανέβασαν κατά πολύ το προσδόκιμο ζωής του Έλληνα. Οι άνθρωποι δεν πεθαίνουν κιόλας. Ζουνε πολλά χρόνια μετά τη συνταξιοδότησή τους. Και δυστυχώς τα ασφαλιστικά ταμεία αδυνατούν να πληρώσουν τόσες συντάξεις. Δεν πρέπει να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Αφού όμως ζούμε, και αφού μειώθηκε η σχέση, πρέπει να αλλάξουμε και το σύστημα. Το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης προσαρμόζει τις υπηρεσίες του στα σημεία των καιρών και προσφέρει ειδικά πακέτα αυτοκτονίας προσαρμοσμένα στις σύγχρονες ανάγκες. Πρέπει να αλλάξουμε και το σύστημα. Αυτοκτονήστε με αέριο, χάπια, ενέσεις, κρεμάλα, γκιλοτίνα, ηλεκτρική καρέκλα, ακόμα και με οργανωμένες εκδρομές στο Ζάλογκο, τραγουδώντας «Έχει γιά καημένε κόσμε» και βιώνοντας τη μοναδική εμπειρία μιας ηρωικής σουλιώτισσας. Αφού όμως ζούμε, και αφού. Αυτοκτονήστε τώρα και δώστε την ευκαιρία σε έναν Έλληνα συνάνθρωπο να βγει στη σύνταξη και να πληρώνετε. Μην είστε μονοφαγάδες. Πρέπει να αλλάξουμε και το σύστημα. Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Οι άνθρωποι δεν πεθαίνουν κιόλας. Ζεις περισσότερο. Οι άλλοι τι φταίνε. Αυτοκτόνησε σήμερα. Μπράβο.